ξέρω αν το κοινό κατάλαβε όλα τα υπονοούμενα από το τραγούδι. Απλώς επισημάνω ότι είμαι 42. Σκεφτείτε το λίγο. Και ότι συνήθως οι φίλοι μου με ονομάζουν τέρας, αλλά όταν άκουσα ότι μιλάνε για τερατάκια της τσέπης, λέω εντάξει. Λες μην ασύστες όλα αυτά, εντάξει. Λοιπόν, θέλω να πω ότι προχαίρομαι πάρα πολύ, έχω την εντύπωση ότι δεν είμαι στην Ελλάδα. Σας ξαφνιάζει, ξέρετε, θα σας ξαφνιάσω στην διαδρομή. Η ιδέα ότι, ξέρετε, όταν κάποιος κάνει μια γιορτή έτσι ακόμα και με μικρά παιδιά και γίνεται όλο αυτό το πανηγύρι γύρω από τον Κωνσταντίνο Καρατιδωρή, φαίνεται παράξενο. Και νομίζω οι μεγαλύτεροι που είναι σαν εμένα καταλαβαίνουν τι εννοώ, ότι μας ξαφνιάζει, ότι αυτό δεν έχουμε συνηθίσει. Δηλαδή, αν ήταν κανένας τραγουδιστής ή κανένας ηθοποιός, εντάξει, καταλαβαίνω ένα μαθηματικό. Άρα θα ήθελα να ευχαριστήσω τα τερατάκια, τις καθηγήτριες που οδήγησαν τα τερατάκια σε αυτό το αποτέλεσμα. Βέβαια, τη Λερναία Ύδρα, με τον αντιπρόσωπό της. Θέλω να πω, είναι ένα έργο συλλογικό, χαίρομαι που φτάνει και σε αυτό το επίπεδο και υπάρχει αυτή η αποδοχή εδώ. Βέβαια, εγώ δεν συμφωνώ με όλα αυτά που υπόθηκαν. Δεν μιλάω για το τραγούδι, γιατί πρέπει να παίξω και τον ρόλο του καθηγητή, να διευκρινίσω μερικά πράγματα. Ο μικρός εδώ λέει, θα κάνει και σαν εμένα, δίκιο. Λέμε μερικά πράγματα για τον Καρατιδωρή και μετά τα μεταβιβάζουμε, τα διαβιβάζουμε και μετά δεν ξέρουμε πια αν είναι σωστό, αν είναι αλήθεια ή όχι. Νομίζω ότι σε γενικές γραμμές τα παιδιά έκαναν μια καλή δουλειά. Φαντάζομαι ότι πλαισιώθηκαν όχι μόνο. Θα κάνω μια παρατήρηση για το, γιατί είχαμε και τον φίλο μου εδώ που διάβασε πολύ ωραία. Μ' άρεσε που μου έβαλαν, πού είναι ο μικρός με τα γυαλιά, μου έβαλαν έναν μικρό να πει κάτι για μένα που έχει την ίδια προφορά μαζί μου όσο αφορά το ροκ. Και λέω, ακόμα και αυτό το σκέφτηκα. Άρα θα ήθελα να τον ευχαριστήσω και να θυμηθείς ότι ξέρεις, υπάρχουν και χειρότερα από αυτά που έχεις κάνει. Κοίτα. Λοιπόν, αν σας έλεγα ότι ο Αρχιμίδης είναι ένας πολύ μεγάλος σπουδαίος μαθηματικός επειδή ήταν ο δάσκαλος ενός Αιγύπτιου. Θα μου λέγανε ποιανού η μεν και θα μου έλεγαν πολύ σωστά και τι μας νοιάζει. Αφού ήταν μεγάλος μαθηματικός της αρχαιότητας. Τελεία και πάμε. Λοιπόν, έχουμε συγχύσει αυτό το φαινόμενο με τον καημένο Καρατιδωρή και τον καημένο Άινστάιν. Έχουμε πει πάρα πολλά πάνω σε αυτό το θέμα. Ξέρετε, είναι πολύ απλό. Θα σας το πω με λόγια του marketing. Πόσοι από εσάς καταλαβαίνουν τη θεωρία του Καρατιδωρή? Καλείς. Πόσοι από εσάς ξέρουν το όνομα Άινστάιν? Πόσοι από εσάς ανακαλύπτουν το όνομα Καρατιδωρή? Τώρα έχετε μια πολύ καλή στρατηγική μέθοδος όσον αφορά το marketing, είναι εφόσον κανένας δεν είναι ικανός να καταλάβει τι λέει, θα δώσουμε ένα επιχείρημα που θα είναι κατανοητό σε όλους. Ποιος σας είπε ότι είναι αλήθεια? Κανένα. Πολύ απλά. Σας το λέω τώρα και ως επιστημονικός σύμβουλος του Μουσείου Καρατιδωρή, υπό την καθοδήγηση του ΣΑΙ, πλέον το Age. Λοιπόν, σαν κομπιτεράκι σας υπάρχει, αλλά βέβαια δεν ξέρετε τι είναι αυτά τα κουμπιά, γιατί βέβαια είναι εκτός ύλης. Πάνω δεν μ' αρέσει αυτό το πράγμα να έχετε ένα κομπιτεράκι που να έχει κουμπιά εκτός ύλης. Λέτε θα είναι ενεργειακό πεδίο. Λοιπόν, άρα η αλυσίδα της Δέσποινας, που δεν είναι μόνο του Καρατιδωρή, έχει και αυτή την ιδιότητα. Αυτό το πράγμα θέλει να πει ότι έχω δύο σημεία που είναι σταθερά, έχω ένα βάρος, ξέρω που είναι η βαρύτητα και αυτό καθορίζει αυτή την καμπύλη. Αυτό έχει μια παγκοσμιότητα. Λοιπόν, αυτό είναι ένα παράδειγμα του λογισμού μεταβολών. Είναι η ειδικότητα του Καρατιδωρή. Εδώ το παράδειγμα είναι ότι άμα το προσέξετε και για τα παιδιά λίγο, αυτό εδώ αν το προσέξετε είναι παραγωγήσιμο παντού. Εντάξει, δηλαδή υπάρχει φαπτόμενη σε κάθε σημείο.
στο διδακτορικό του θα κάνει μια καινοτομία που δεν έχει κάνει ποτέ κανένας άλλος μαθηματικός στον τομέα, θα κοιτάξει επιπλέον μια κλάση από αυτές τις ιδιότητες όταν δεν έχουμε την έννοια της συνέχειας. Αυτή η συνέχεια τα παιδιά το κάνουν ακόμα και στο Λύκειο, στη Δευτέρα Λυκείου και μας επιτρέπει να έχουμε τη συνέχεια και την παραγώγηση και πάνω κάτω τι σημαίνει ότι η καμπύλη είναι κάπως ομαλή. Μόλις έχει λίγο σπάσιμο κάπου, έχουμε ένα πρόβλημα με την παραγώγηση, άρα πρέπει να την διαχειριστούμε αλλιώς. Τι θέλω να σας πω με αυτό? Θέλω να σας πω ότι το διδακτορικό κανονικά είναι η πρώτη εργασία που κάνει ένας ερευνητής σε έναν τομέα. Ο Καραθοδωρή έκανε μια εργασία που ήταν καινοτόμα στην πρώτη του εργασία. Γι' αυτό, όπως το είπαν πολύ σωστά, γρήγορα του επέτρεψαν να κάνει την εφήγησή του. Ενώ δεν ήταν φυσιολογικό να κάνει την εφήγησή του σε αυτή την ηλικία. Γιατί αμέσως κατάλαβαν το επίπεδο. Γιατί στην επιτροπή του είχε και τον Χίλμπερτ, είχε και τον Κλάιν, είχε και τον Νικόφσκι. Κατάλαβαν αμέσως το επίπεδο του ανθρώπου. Θυμάστε λίγο τις ημερομηνίες. 1873, το 1900 μπαίνει για πρώτη φορά στο Πανεπιστήμιο των Μαθηματικών, τελειώνει το 1904. Αλλά προσέξτε, τι τελειώνει? Το διδακτορικό του. Το κανονικά έχετε ένα πρόβλημα. Δεν είναι λογικό αυτό. Κανονικά θα πρέπει να τελειώνει το πτυχίο του. Τι εννοώ μετά? Θα δείτε ότι θα γίνει καθηγητής, αλλά πρέπει να φανταστείτε και λίγο την πορεία. Το 1932, στο Παγκόσμιο Συνέδριο των Μαθηματικών, ο Καραθοδωρή θα είναι από τους επίσημους ομιλητές. Αυτό δίνεται, αν θέλετε, μόνο σε 6 άτομα ανά τετραετία. Αυτό γίνεται για πρώτη φορά. Το 1932 λοιπόν αποφασίζουν ότι από την επόμενη τετραετία θα δίνουν το λεγόμενο μετάλλιο Fields στα μαθηματικά, που είναι το ανάλογο από το βραβείο Νόμπελ, διότι δεν υπάρχει βραβείο Νόμπελ στα μαθηματικά, και είναι το λεγόμενο μετάλλιο Fields. Ο Καραθοδωρή το 1936 θα είναι ο εκπρόσωπος της Γερμανικής Σχολής των Μαθηματικών, θα είναι στην επιτροπή που θα επιλέξει ποιος θα πάρει το μετάλλιο και μέσα στην επιτροπή που είναι μόνο εξαμηλή θα είναι ο εισηγητής για τα 2 μετάλλια. Το λέω πιο γυαλιά. Το λέω και για τους επίσημους. Φανταστείτε ότι είσαστε σε ένα χώρο επίσημο και λέτε εμείς θα δώσουμε ένα βραβείο σε κάποιον. Σε αυτόν τον χώρο τον επίσημο δεν ξέρετε ακριβώς την ειδικότητα του κάποιου. Εντάξει, μπορεί να είναι αρχιτέκτονες, δεν μπορεί να είσαστε πάντα γνώστες. Και ακόμα και όταν είσαστε μόνο στα μαθηματικά δεν πρέπει να ξέρετε όλους τους τομείς. Λοιπόν, να καταλάβετε ότι αυτά τα 6 άτομα διάλεξαν τον Καραθοδωρή για να κάνει την εισήγηση για τους 2. Εντάξει, άρα φανταστείτε τώρα, έχετε το παγκόσμιο, γίνεστε στα μαθηματικά, έχετε το παγκόσμιο συνέδριο, στο παγκόσμιο συνέδριο έχουν πάρει μόνο 6 μαθηματικούς που είναι το top για πρόγραμμα, και σε αυτούς τους 6 έχουν πάρει τον Καραθοδωρή 2 φορές για να κάνει την εισήγηση. Έχω μετά ανάγκη να πω το άλλο το παραμύθι. Δεν είναι τόσο αντικειμενικό τη σπουδαιότητα που είχε. Ο Καραθοδωρή θα κάνει 163 δημοσιεύσεις στα μαθηματικά. Οι περισσότερες είναι πραγματικά καινοτόμες, είναι δύσκολο να αναλυθεί συνολικά το έργο του, υπάρχουν τα άπαντα, αλλά θα ήθελα να το κοιτάξουμε λίγο διαχρονικά και να τα πάρουμε διαχρονικά, να τα πάρουμε και στο τέλος της ζωής του. Όταν θα είναι στο τέλος της ζωής του, λίγο πριν το 1950, ο Καραθοδωρή θα του ζητήσουν να δημοσιεύσει τα άπαντά του και εδώ θα σκεφτεί με ποιον θα το κάνει. Έχει ενδιαφέρον γιατί θέλει να πει ότι ο Καραθοδωρή επιλέγει, αν θέλετε, τον νοητικό του διάδοχο και είναι ο Ρόζενταλ. Ο Ρόζενταλ έχει μια αλληλογραφία με τον Καραθοδωρή, την οποία έχουμε τη γνήσια αλληλογραφία στο Μουσείο Καραθοδωρή. Θα σας κάνω και μια εκκλησούλα σε λίγο, θα σας το κρατάω έτσι. Έτσι, όπως λέτε. Αυτή η αλληλογραφία μας δίνει την ανταλλαγή των ιδιών αυτών των ανθρώπων στο πώς θα παρουσιάσουν τα άπαντα. Σημαντικό. Σημαντικό. Γιατί δεν το λέει, ας πούμε, θα το δώσω στο γιο μου που είναι φυσικό ή κοινωνικό, ας το πούμε έτσι. Επιλέγει έναν μαθηματικό που τον καταλαβαίνει και λέει αυτός θα είναι ο υπεύθυνος.
Και προσέξτε, αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί ο Καραθοδωρή θα πεθάνει το 1950 και τα άπαντα θα εκδοθούν μετά. Ενώ έχει αρχίσει η διαδικασία, δεν την πρόλαβε. Και ευτυχώς ξέρουμε από την αλληλογραφία ότι εμπιστευόταν απόλυτα τον Ρόζεντα. Έχει λοιπόν σημασία και γι' αυτό ήταν πολύ σημαντικό να γίνει αυτή η κατάκτηση για το Μουσείο Καραθοδωρή. Να ξέρετε ότι στην Κομοτηνή μπορείτε να δείτε την γνήσια αλληλογραφία. Αποτελείται από 98 σελίδες, χειρογράφες, αυτόγραφες από τους δύο, που μας επιτρέπουν να έχουμε μια πραγματική εικόνα για τα άπαντα. Αυτό που έλεγα τώρα για την έκπληξη, πρέπει να ξέρετε ότι σήμερα είχαμε μια δημοκρασία στην Αθήνα και αγοράσαμε για 3.000 ευρώ την αλληλογραφία 8 σελίδες. Είμαστε και σε φάση κρίσης, να το λέμε. Να γράφετε πολλά πράγματα στην ίδια σελίδα και μετά ξέρετε οι επόμενοι μπερδεύονται. 8 σελίδες λοιπόν με τον Παπακυριακόπουλο που είναι ένας μεγάλος μαθηματικός από τους σπάνιους Έλληνες μαθηματικοί που τους κάλεσαν στο Πρίτιστο, στον έναν χώρο της γεωμετρίας, και ο Καραθοδωρή είναι αυτός που θα κάνει την ανάλυση του δημοσιεύματος και θα το γίνει καλό γιατί γι' αυτό θα δημοσιευτεί. Είναι αυτό που λέμε εμείς ψηφοτεχνικά, οι λεγόμενοι reviewer που παραμένουν μυστικοί, και αυτός θα πει πολύ θετικά λόγια, ενώ θα μπορούσε πολύ εύκολα να τον απορρίψει για άλλους λόγους, όπως θα το καταλάβετε στη συνέχεια. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι τώρα στο μουσείο, χάρη στο έργο της Δέσποινας, του Σάκη, ανθρώπων που βοήθησαν στο να υλοποιηθεί αυτό το πράγμα, αρχίζουμε να έχουμε τα, όχι πια τα αντίγραφα, εντάξει, αλλά τα χειρόγραφα, αυτόγραφα, και αυτά βρίσκονται στην Ελλάδα. Και αυτός είναι ένας αγώνας, εμφανίζονται κάπου αυτές οι επιστολές, τα βιβλία, και προσπαθούμε να μείνουν στην Ελλάδα έτσι ώστε το ερευνητικό κέντρο του μουσείου, δηλαδή το Ινστιτούτο, να μπορεί να τα μελετάει έτσι ώστε να μεταφραστούν και να μπορούμε και εμείς να απολαύσουμε αυτή την διάνοια και στη γλώσσα μας, διότι τα περισσότερα άρθρα του Καραθοδωρή είναι βέβαια στα γερμανικά. Όπως το είπαν τα παιδιά σωστά, μιλούσε 6 γλώσσες, αλλά να ξέρετε τα παιδιά, αληθινές 6 γλώσσες, όχι ότι πήρε το Σορμπονδίο και το τέτοιο και μετά στο τέλος του τα μιλάει με ξένους και δεν καταλαβαίνουν τι λένε. Το υπενθυμίζει και αυτό. Και επιπλέον, αν θέλετε, σαν τεστ, επιπλέον έγραφε σε αυτές τις γλώσσες. Δηλαδή, έχετε στο μουσείο μπορείτε να βρείτε άρθρα στα Ιταλικά, στα Γαλλικά, στα Γερμανικά, στα Αγγλικά και βέβαια στα Ελληνικά. Αλλά στα Ελληνικά είναι πολύ σπάνια και να καταλάβετε πόσο πίσω ήμασταν εμείς οι Έλληνες όσον αφορά αυτό το θέμα. Τα άπαντα, όταν έχουν άρθρα που είναι στα ελληνικά, έχουν μεταφραστεί σε άλλη γλώσσα από το γιο του. Γιατί όπως κανένας δεν ενδιαφερόταν στην Ελλάδα, δεν τα έφτιαξαν όπως είναι. Ενώ ας πούμε τα άρθρα που είναι στα Ιταλικά ή στα Γαλλικά είναι αυτούσια, δεν είναι μεταφρασμένα στα Γερμανικά. Αυτό σας δίνει λίγο και κατά πόσο τον αδικήσαμε. Θυμάστε ότι τα παιδιά είπαν ότι προσπάθησε να μπει στη σχολή Ευελπίδων και τον έκοψαν τον άνθρωπο. Στη σχολή Ευελπίδων. Μαθηματικός στη σχολή Ευελπίδων. Στην πραγματικότητα μετά ξαναπροσπάθησε και του επέτρεψα να είναι καθηγητής για τους χημικούς στο πρώτο εξάμηνο. Ως μαθηματικός. Δεν είχε καλό επίπεδο σε σχέση με τους ειδήμονες της εποχής, οι οποίοι ευτυχώς είναι εντελώς άγνωστοι τώρα. Εντάξει, για να μην ξεχνιόμαστε και να καταλάβετε ότι αυτός ο άνθρωπος, όταν το είπαμε πολύ σωστά σε αυτό που έκανε, σας λέω και σωστά πράγματα, τα μετράτε οι καθηγητές, ναι. Λοιπόν, όταν του είπαν να έρθει στην Ελλάδα, στη Σμήνη, να γράψει όλα αυτά τα πράγματα, παρόλο που του είχαμε φερθεί με αυτόν τον τρόπο, ήρθε ο άνθρωπος. Την έκανε τη δουλειά του. Και στη Σμήνη την έκανε, και στην Αθήνα την έκανε, και στη Θεσσαλονίκη την έκανε. Και όπως το είπαν πολύ σωστά, μέχρι το 1982. Άρα, προσπαθώ να σας δείξω ότι ήταν πραγματικά ενδεδτερής
και δεν προσπαθούσε να κάνει κάτι, να παρουσιάσει το έργο του με έναν διαφορετικό τρόπο. Ήταν ένας άνθρωπος που αγαπούσε τους φοιτητές του, τους αγαπούσε όπως ο δάσκαλος αγαπάει τους μαθητές, επέμενε έτσι ώστε να κάνουν όχι μόνο αυτά που μπορούν, αλλά και αυτά που δεν μπορούν. Έχει συνεργαστεί μαζί τους, έχει δημοσιεύσει άρθρα. Αυτοί που θεωρούν ότι ο Καραθοδωρή ήταν πραγματικά ο δάσκαλός του, είναι πάρα πολύ στα μαθηματικά. Δεν τον ενοχλούσε να δίνει ιδέες σε άλλους και να μην δημοσιεύονται ως δικές του, γιατί θεωρούσε ότι ήταν παιδιά του, άρα ήταν μια προέκταση του έργου του. Και γι' αυτό νομίζω ότι έχει δώσει ένα πολύ καλά δείγματα ανθρωπιάς, που για μένα είναι πολύ σημαντικό, γιατί ξέρετε, να είστε επαγγελματίες σε έναν τομέα, αυτό είναι εύκολο, αρκεί να έχετε συνέπεια. Αλλά η ανθρωπιά είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο, δεν θα έλεγα ότι είναι ακόμα πιο δύσκολο στο πανεπιστημιακό χώρο, αλλά θα το σκεφτώ. Αν θα το πω. Όχι, δεν θα το πω. Αλλά το σκέφτομαι. Να το θυμάστε. Ποια είναι η ιδέα? Η ιδέα είναι ότι έχουν υποθεί πάρα πολλά πράγματα εδώ Καραθοδωρή, αλλά πολλά από αυτά δεν είναι σχετικά. Πρέπει να ξέρετε ότι πριν το Μουσείο Καραθοδωρή δεν υπάρχουν σοβαρές μελέτες, όχι για την βιογραφία του, γιατί αυτό ήταν η Δέσποινα που είχε αρχίσει ήδη, και με την κόρη του, να το λέμε και αυτό γιατί είναι δύο οι Δέσποινες, άρα είχε άμεση επαφή με την πηγή. Αλλά όσον αφορά το έργο το μαθηματικό υπάρχουν μεγάλες δυσκολίες. Για να καταλάβετε τι εννοώ. Στη Γαλλία εγώ όταν άκουσα για πρώτη φορά τον Καραθοδωρή δεν ήξερα καν ότι ήταν Έλληνας. Εγώ έμαθα την εικασία του Καραθοδωρή, την οποία τώρα έχουμε αποδείξει μερικώς, και ξέρετε το όνομά του ήταν γραμμένο στα λατινικά με τον τόνο επιπλέον, γιατί είναι η επιρροή που ήθελε να βάλει σε σχέση με το Βέλγιο. Εκεί μου φαινόταν ότι ένας μαθηματικός, πώς θα σας το πω, μιλούσαν για αυτό με τέτοια ιδιότητα που είχε την εντύπωση ότι θα ήταν μεγάλος αυτός, για που μπορεί και να ήταν από κάπου ελληνικό σε κάποια φάση της ζωής του, αλλά δεν φαινόταν, δεν ήταν έτσι. Και είναι μόνο όταν συνάντησα τον Σάκη Λιμπουρδέζη στη Θράκη και μετά ως επισκέπτης καθηγητής, που αντιλήφθηκα ότι δεν τον προωθούν καθόλου και δεν φαίνεται. Δηλαδή, να καταλάβετε, άμα βρίσκεται τον Καραθοδωρή στη Γερμανία, όλοι θεωρούν ότι είναι Γερμανός. Αλλά κοιτάξτε το, άμα το δείτε και λίγο αντικειμενικά, και να σας υπενθυμίσω και μερικά προβλήματα που έχουμε στην Ελλάδα για τέτοια θέματα, ο Καραθοδωρή γεννήθηκε στη Γερμανία. Πέθανε στη Γερμανία, ο τάφος του είναι στη Γερμανία. Με αυτά τα κριτήρια, άμα τα εφαρμόσουμε ας πούμε στους Έλληνες, δεν ήταν Έλληνας, με αυτά που λέμε, μην ξεχνιόμαστε τις φέρος, δεν μπορούμε να τα θέλουμε και όλα. Γιατί άμα αυτός ήταν Έλληνας, θέλει να πει ότι κάποιος που μπορεί και να μην γεννήθηκε εδώ στο ελλαδοκεντρικό σύστημα, αλλά ανοίξει στον ελληνισμό, να είναι Έλληνας. Και έτσι ένιωθε. Και μάλιστα να το ξέρετε αυτό, γιατί όταν έκανε μαθήματα, τον έβρισαν και μερικοί φοιτητές, λέγοντας του ότι είναι Γερμανός. Και εξοργίστηκε και βγήκε από την αίθουσα λέγοντας ότι εγώ είμαι Έλληνας. Μην τα ξεχνάμε. Και όταν έκανε ο Ευρυπίδης ένα τρισάγιο στο Μόναχο, ήταν δηλαδή έγινε αυτό μετά από 50 χρόνια. Κανένας δεν είχε ασχοληθεί. Απλώς για να σας το πω αυτό λίγο διαφορετικά. Άμα κοιτάξετε τον τάφο του Καραθοδωρή, είναι ένας κύωνας. Εντάξει, πάνω στον τάφο έχει ένα κύωνα, ιωνικό κύωνα. Είσαστε μέσα στη Γερμανία, σε ένα νεκροταφείο, όχι πολυτέλειες, εντάξει, Δέσποινα νομίζω συμφωνείς, ακριβώς ένα δάσος, όπου εκεί πέρα το μόνο που πραγματικά ξεχωρίζει από όλα τα άλλα είναι ότι έχετε αυτόν τον κύωνα. Για να επιλέγετε αυτόν τον κύωνα για τον τάφο σας, ο οποίος θα είναι και ο τάφος της ευρωσύνης στην πραγματικότητα, εφόσον θα ενωθούν, είναι πολύ σημαντικό. Και να σας κάνω μία μάλλον ριζοσπαστική απέτηση. Έχετε δει πουθενά κάποιος να πει ότι θα ήταν καλό τα οστά του Καραθοδωρή να έρθουν στην Ελλάδα? Εγώ δεν λέω ότι είναι απαραίτητο ή όχι. Εγώ λέω, ας πούμε, το σκεφτήκαμε.
τον αναγνωρίσαμε πραγματικά ως δικό μας, ως κάποιον που πραγματικά θυσιάστηκε για αυτό που ονομάζουμε ελληνισμό, όχι μόνο μέσω των μαθηματικών, γιατί βοήθησε πάρα πολλούς. Στο μουσείο σας υπενθυμίζω ότι έχουμε μια αλληλογραφία και αυτή γνήσια με έναν φοιτητή Έλληνα, ο οποίος θέλει να σπουδάσει στη Γερμανία και είναι ο Καραθοδωρή που του λέει πόσο θα είναι το νίκη, ποια βιβλία να αγοράσει, τα οποία βρήκαμε, πού να πάει να ζητήσει πληροφορίες. Αντιλαμβάνεστε τώρα τι λέω. Καταλαβαίνετε όλοι ότι είναι ένας φοιτητής ο οποίος είναι άγνωστος και ένας καθηγητής πρώτη βαθμίδα του εξωτερικού του εξηγεί ποιο θα είναι το κόστος των σπουδών του στη Γερμανία και πόσο είναι το νίκη, πόσο θα ξοδεύει να φάει, πόσο θα ξοδεύει για να βρει βιβλία. Φαντάζομαι ότι φαντάζεσαι όλους τους καθηγητές πρώτη βαθμίδα σε αυτό το πλαίσιο. Έτσι είναι. Γιατί πρέπει να καταλάβουμε ότι πραγματικά ήταν μια ιδιομορφία, κάτι το διαφορετικό, δηλαδή που είναι πραγματικά παράδειγμα για μας. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι όταν είσαστε σε αυτό το επίπεδο, δεν είναι ανάγκη να λέτε πάρα πολλά. Οι άνθρωποι αυτοί είναι απλοί. Είναι απλοί γιατί θέλουν να υπάρχουν αυτοί οι φοιτητές, θέλουν να τους βοηθήσουν έτσι ώστε να γίνουν μαθηματικοί και αυτοί αν είναι στον τομέα και να συνεχιστεί αυτό το έργο. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ένα άλλο πράγμα που θέλω να καλό να το επισημάνουμε, πολλά πράγματα τα κοιτάζουμε συνεχώς αλλά δεν τα βλέπουμε. Ο Καραθοδωρή ανήκει σε αυτή την κατηγορία των ανθρώπων που βλέπουν τα πράγματα όπως τα βλέπει ένας ξένος ή ένα παιδί. Όλοι σας έχετε δει την Ακρόπολη, όλοι σας ξέρετε λόγω παιδείας ότι η Ακρόπολη χρησιμοποιεί οφθαλμαπάτες. Άρα σημειοθυγείς προς τα πάνω, οι κύονες δεν έχουν την ίδια διάμετρο κάτω και πάνω, δεν είναι παράλληλοι για να φανούν παράλληλοι. Αυτά τα ξέρετε. Λοιπόν, αυτό που συχνά δεν ξέρουμε είναι ότι ποιος κατάλαβε ότι τα σκαλίσματα που έχουμε πάνω στον κύονα, εντάξει, ο κύονας άμα το κοιτάξετε κάθετα, θα δείτε κανονικά ένα στρόγγυλο αν ήταν γεμάτος, αν ήμασταν στους Δελφούς, ας πούμε. Λοιπόν, στο Παρθενώνα δεν βλέπετε αυτά. Βλέπετε και αυτά τα λεγόμενα, εντάξει. Ένα ερώτημα των αρχαιολόγων ήταν αυτή η τομή, αυτό το τόξο, ήταν τόξο από ποια γεωμετρία. Και είναι ο Καραθοδωρή που απέδειξε ότι όταν κοιτάζετε τους κύονες που είναι μπροστά σας, δηλαδή είσαστε από την πλευρά προπήλαια, κοιτάζετε αυτούς, λοιπόν, αυτές οι τομές που είναι πάνω στο μάρμαρο είναι τομές, τόξα από κύκλους που έχουν ακτίνα 5 χιλιόμετρα. 5 χιλιόμετρα. Και αυτοί που είναι πίσω έχουν ακτίνα 10 χιλιόμετρα. Αυτό κανένας αρχαιολόγος δεν το είχε βρει πριν από τον Καραθοδωρή. Γιατί αυτός είχε την ικανότητα, αν θυμάστε, το επισημάνω, αν το ξεχάσατε, ότι πήγε στην Αίγυπτο, έκανε μετρήσεις και μετά από αυτό ήθελε να τις εμβαθύνει ως μηχανικός. Άρα είχε και το ταλέντο του μηχανικού, ήξερε και από αρχαιολογικά ευρήματα, έχει δημοσιεύσει και για την πυραμίδα Κέος, ήξερε και μαθηματικά και είναι αυτός που έλυσε αυτό το πρόβλημα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί, ξέρετε τώρα επιτέλους έχουμε το Μουσείο της Ακρόπολης, που είναι ένα μουσείο που έχει πραγματικά ευρωπαϊκές προδιαγραφές, που είναι αν θέλετε μια υλοποίηση του οράματος της Μελίνας. Τώρα δεν υπάρχει κανένας άγγελος που μπορεί να μας πει εσείς οι Έλληνες δεν έχετε μουσείο για να βάλετε αυτά που σας πήραμε, παρόλο που σας τα πήραμε με έναν περίεργο τρόπο. Πρέπει να ξέρετε για όσους πήγαν στο μουσείο ότι οι θήκες υπάρχουν για να δεχτούμε τα μάρμαρα. Και όχι μόνο υπάρχουν, αλλά έχει υπολογιστεί και το μέγεθος. Γιατί άμα κοιτάξετε αυτά που έχουμε κρατήσει εμείς, θα δείτε ότι το πάχος από τα μάρμαρα, για όσους μπήκαν μέσα, αν είχατε την περιέργεια, εκεί που έχετε τους στήλους, τους μεταλλικούς, να μπείτε από μέσα και κοιτάξετε έτσι, θα δείτε ότι έχουν ένα πάχος. Όταν έχουν ένα πάχος, είναι κομμάτια που είναι από τον Παρθενώνα που έμειναν στην Ελλάδα. Όταν δεν προβλέπετε πάχος, είναι επειδή έχει πριονίσει. Ότι έχει πριονίσει μόνο το μπροστινό μέρος, όχι το μάρμαρο. Άρα δεν έχουν προβλέψει ούτε καν αυτό το μέγεθος της προθήκης. Αυτό είναι πολύ σημαντικό και μην νομίζετε ότι αυτό είναι μια ψευδαίσθηση, γιατί να ξέρετε ότι
ήδη της Γερμανίας μας έχει ξαναδώσει ένα πόδι, ένα χέρι. Πρέπει να φανταστείτε ότι μερικά από αυτά τα κομμάτια που έχουμε είναι άλλος που έχει το μέτωπο σε ένα μουσείο, ο άλλος έχει το πηγούνι, ο άλλος έχει τα μάτια, ο άλλος έχει ένα κομμάτι από το χέρι και είναι ένα υπερρεαλιστικό θέμα, το οποίο αν το σκεφτείτε καλά, ακόμα και αυτή η λεγόμενη γωνία με τις 23 μέρες, έτσι ώστε το πάνω μέρος του μουσείου να είναι ακριβώς παράλληλο με το Παρθενώνα, για να σας δίνει την εντύπωση όταν το βλέπετε μέσα ότι είναι το ίδιο. Να θυμάστε ότι αυτοί που πήγαν από εσάς που πήγαν στο British Museum και είδαν τα μάρμαρα, τα είδαν ανάποδα. Τα είδατε ανάποδα. Ναι, βλέπω την κυρία που λέει, μα είναι δυνατόν τα είδα ανάποδα. Βεβαίως τα είδατε ανάποδα, διότι άμα το σκεφτείτε καλά, αυτά τα μάρμαρα ήταν στο εξωτερικό. Άρα έπρεπε να κάνετε το γύρο να τα βλέπετε. Όταν πήγατε στο British Museum, ήσασταν μέσα σε μία αίθουσα και τα βλέπατε όλα έτσι, πανοραμικά. Άρα θέλει να πει ότι σας τα έχουν αναποδογυρίσει για να μπορείτε να τα δείτε. Δηλαδή, νοητικά, θέλει να πει ότι έχουν κάνει κάτι που δεν έχει καμία σχέση με αυτό που έχουν σκεφτεί οι αρχαίοι, που έχουν κοιτάξει την προοπτική, το μάτι, το μέγεθος, σφαιρική γεωμετρία, έτσι ώστε να ξέρουν αυτό που λένε ότι στο φράγμα πάντες. Γιατί όταν τα βάζετε ανάποδα, όλα αυτά σβήνουν. Όλο αυτό, να σας πω ότι αυτό οφείλεται και στον Καραθοδωρή, δηλαδή πρέπει να υπάρχει αυτό. Για να καταλάβετε, εγώ μίλησα και με τον διευθυντή του μουσείου για αυτό το θέμα. Εννοώ ότι αν προσέξετε μέσα στο μουσείο έχουμε τους κύλινδρους τους μεταλλικούς, που είναι απλοί κύλινδροι. Εννοώ το νέο μουσείο. Θα μπορούσαμε για μερικούς να βάζουμε τα σκαρίσματα. Για να δείξουμε ότι είναι ο Καραθοδωρή που το σκέφτηκε και ότι είναι τομές και ότι είναι δόξα από κύκλους. Θέλω να πω ότι ακόμα και έναν τομέα που σας φαίνεται λίγο εκτός πλαισίου, λίγο διαφορετικό, ο Καραθοδωρή έχει ασχοληθεί. Βέβαια υπάρχει λοιπόν και αυτή η αλληλογραφία με τον Άιζεν που είναι πάρα πολύ σημαντική. Μπορέσαμε να την βρούμε χάρη στον Ευρυπίδη Συναίδη που μας έστειλε με το Υπουργείο Εξωτερικών τότε στο Ισραήλ για να έχουμε τα αντίγραφα. Τα αντίγραφα είναι ακριβώς facsimile. Για να είμαστε συγκεκριμένοι, αυτό σημαίνει ότι άμα τα κοιτάζετε μόνο από τη μια πλευρά δεν μπορείτε να τα ξεχωρίσετε. Εντάξει, έχετε ακόμα και τους λεκέρες και είναι ακριβώς το ίδιο. Να καταλάβετε ότι το αντίγραφο είναι 100 ευρώ το κομμάτι. Η σελίδα. Για αντίγραφα, δεν είναι απλώς φωτοτυπίες. Και αυτό έχουμε μόνο επιστολές του Καραθοδωρή προς τον Άινστάιν, που είναι φυσιολογικό να το σκεφτείτε, γιατί στο Ισραήλ είχαν τα αρχεία του Άινστάιν, κατά συνέπεια είχαν τις επιστολές που έπαιρνε, όχι που έστελνε. Δύο από τις επιστολές που έστειλε ο Άινστάιν στον Καραθοδωρή, για τις οποίες μιλήσαν τα παιδιά και μετέφρασαν μία, στην πραγματικότητα βρίσκονται στην Αμερική. Ούτε το Ισραήλ τις έχει. Στο Ισραήλ έχουν αντίγραφα. Βρίσκεται στην βιβλιοθήκη του Κογκρέσου στη Ουάσιγκτον. Εμείς τώρα έχουμε αντίγραφα τέτοιου τύπου, να μπορείτε να έχετε μια ολόκληρη εικόνα. Πρέπει να ξέρετε επιπλέον, γιατί έχουν υποθεί πολλά πράγματα στις επιστολές, γιατί ξαφνικά εμφανίστηκαν οι όρκοι. Στο Ισραήλ υπάρχουν τα προσωπικά δεδομένα για 50 χρόνια όταν έχουμε μια αλληλογραφία. Πρέπει οι δύο επιστολογράφοι να έχουν πεθάνει και να μπορούν να το δημοσιεύσουν. Στη Γερμανία είναι 30 χρόνια. Αυτό είναι σημαντικό για το ξέρετε, το λέω και στους δικούς μου αν τυχόν πάθω κάτι στο ενδιάμεσο. Έχουμε εντοπίσει δύο επιστολές στη Γερμανία με τον Zassenhaus και τον Bieberbach, αλληλογραφία του Καραθοδωρή. Οι Γερμανοί έχουν δίκιο, δεν μας αφήνουν να τις ανοίξουμε μέχρι το 2012 και οι άλλοι το 2021. Διότι πρέπει να υπάρχει αυτός ο κανόνας. Είναι ακριβώς το ίδιο. Αν σκεφτείτε καλά πότε πέθανε ο Άινστάιν το 1955, πότε πέθανε ο Καραθοδωρή το 1950, σας ξαφνιάζει τώρα αν σας πω ότι ξαφνικά επίσημα βρέθηκαν αυτές οι επιστολές το 2005? Δεν νομίζω να σας ξαφνιάζει. Επιπλέον έχουμε και μια άλλη αλληλογραφία που είναι πολύ σημαντική, αν θέλετε, και μας αγγίζει με ένας άλλος μαθηματικός. Εδώ είναι μια ιδιομορφία. Ο Καραθοδωρή γνώριζε τον παππού. Ο παππούς, ο πατέρας και ο εγγονός ήταν και οι τρεις μαθηματικοί.
Γνώριζε λοιπόν τον παππού και ο παππούς την ώρα που είχε έναν διδακτορικό, τον Κοβαλίκ, πέθανε. Του γράφει λοιπόν για πρώτη φορά ο γιος του, ο ενδιάμεσος αν θέλετε, και του λέει: εγώ δεν θέλω να χαθεί αυτός ο φοιτητής, θα μπορούσατε να τον βοηθήσετε γιατί είναι στον τομέα σας. Και είναι ο Καραθοδωρή που θα βοηθήσει και να βρει έναν καθηγητή, ενώ δεν ήταν άσχετος, δεν τον ήξερε καθόλου. Έχουμε λοιπόν αυτή την αλληλογραφία και μετά βέβαια συνεργάστηκαν μαζί με τον Κνέσσερ, και το ενδιαφέρον για μας είναι ότι η αλληλογραφία διατηρήθηκε από τον εγγονό, ο οποίος όταν πέθανε και έδωσε τα αρχεία του ήταν μετά τα 30 χρόνια. Άρα ξαφνικά βρέθηκαν αυτές οι νέες 11 επιστολές που τις έχουμε στο Μουσείο Καραθοδωρή, όπου μπορείτε να δείτε αυτή την αλληλογραφία από αυτούς τους ανθρώπους που άρχισαν λόγω ανθρωπιάς, επειδή ο παππούς πέθανε, αλλά ήταν μαθηματικοί και ήθελαν να σώσουν τον διδακτορικό εκείνη τη στιγμή που ήταν πολύ δύσκολα τα πράγματα. Όσο αφορά αυτές τις σχέσεις με τους μαθητές, καθηγητές, δηλαδή έχουμε και νέα παιδιά, είναι σημαντικό να μην τα ξεχνάμε. Ας πούμε, όταν ο Άζοφ θα κατηγορηθεί ως Εβραίος από τους Ναζί ότι πρέπει να τον εξοντώσουν και του λένε ότι θα τον πάρει στα στρατόπεδα συγκέντρωσης, θα αυτοκτονήσει με τη γυναίκα του και με την αδερφή της. Πριν να αυτοκτονήσει είναι ο φοιτητής του Καραθοδωρή, ο Ερικ Βέσελ Άγγεν, ο οποίος θα πάρει όλα τα αρχεία και μετά θα τα επεξεργαστεί, και είναι χάρη σε αυτόν, βλέπετε μουσικό και τέτοιο, δεν το βλέπετε αλλά σας το λέω, είναι χάρη σε αυτόν που ξέρουμε το έργο του Άζοφ. Δηλαδή ο Καραθοδωρή είχε επηρεάσει τόσο πολύ τον περίγυρό του, που ακόμα και οι φοιτητές του τον Κούκο να πεθάει και η κατσίκα. Εντάξει, δηλαδή γελάμε, αλλά είναι αστείο, γιατί έχουμε άλλες χώρες που περηφανεύονται για πολύ μικρότερα πράγματα, και αυτό αν θέλετε να το δείτε και στον αρχαιολογικό χώρο. Άμα πάτε στο μοναστηράκι, στο Θησίο, και δείτε τι πράγματα έχουμε αρχαιολογικά που είναι απλωμένα. Αν πάτε στο εξωτερικό, έχουν 3 πέτρες και είναι μουσείο γύρω. Εμείς έχουμε αυτόν τον νόμο, τη μάζα. Τα παιδιά μας έχουν βαρεθεί να ακούν για τους μεγάλους μαθηματικούς της αρχαιότητας. Τι να κάνουμε, παιδιά, φταίνε εμείς που υπήρχαν. Είναι άλλοι που θα ήθελαν να είχαν έναν. Έναν. Όχι 2, έναν. Και αυτό που σας έλεγα για τη γέννηση, θα ήταν καλό να το θυμάστε, ότι άμα πάρετε όλους τους αρχαίους Έλληνες και κοιτάξτε ποιος γεννήθηκε στην Ελλάδα, που εμείς ονομάζουμε Ελλάδα και θεωρούμε ότι καθορίζει, και δεν είναι το σύνθημα της νίκης, είναι απλώς ο αριθμός. Λοιπόν, για να είμαστε λοιπόν πιο σοβαροί, να κοιτάξουμε ότι αυτοί οι άνθρωποι, όπως είναι ο Καραθοδωρή, δεν πρέπει να είμαστε, πώς θα το πω, να σεβόμαστε το κύρος τους. Πρέπει να είμαστε υποχρεωμένοι σε αυτούς και να νιώθουμε περήφανοι, επειδή παρεμπιπτόντως ήταν Έλληνες. Δηλαδή ο Καραθοδωρή, όπου και να ήταν, θα ήταν αυτή η μαθηματική διάνοια και θα είχε επηρεάσει με αυτόν τον τρόπο που έκανε τα μαθηματικά. Εμείς πρέπει να το χαρούμε, γιατί ήταν παρεμπιπτόντως και Έλληνας. Άρα δεν είναι η Ελλάδα που πρέπει να τον σέβεται με αυτή την έννοια την απλοϊκή του τύπου είναι πολύ σημαντικός. Όχι, καμία σχέση. Εμείς πρέπει να το χαιρόμαστε που ήταν Έλληνας, γιατί είναι πολύ σπάνιο. Τόσο απλά. Ο Καραθοδωρή ήταν μια πολύ σπάνια προσωπικότητα, αλλά όχι μια σπάνια προσωπικότητα των Ελλήνων. Ήταν σπάνια προσωπικότητα για όλους τους ανθρώπους. Όχι μόνο στο μαθηματικό πλαίσιο, όπως ήταν και ο Άινστάιν. Δεν έχει σημασία. Απλώς εμείς πρέπει τουλάχιστον να θεωρούμε ότι είναι χρέος μας, όπως άκουσε και η Δέσποινα, τουλάχιστον να γίνει πιο γνωστό ευρύτερο το όνομά του, η απήχησή του, και να καταλάβουμε κι εμείς εδώ στην Ελλάδα, και το είπαν οι καθηγήτριες, ότι
υπάρχουν τέτοια πρότυπα. Μπορούν τα παιδιά να πούν, εγώ θα ήθελα να γίνω σαν τον Καραθορή, γιατί αυτό έγινε. Μπορεί να ακολουθήσω μια πορεία ανάλογη και να μην θεωρούμε ότι αυτό είναι ανέφικτο. Δεν είναι ανέφικτο. Απλώς δεν μπορούμε να κατηγορούμε τα παιδιά μας ότι δεν πετυχαίνουν τέτοιους στόχους όταν έχουμε μια ολόκληρη κοινωνία που βασίζεται σε ένα πολύ απλοϊκό σύστημα που λέγεται οι Πανελλήνιες. Δηλαδή δυστυχώς οι Πανελλήνιες δεν επηρεάζουν μόνο το πανεπιστήμιο, δηλαδή μετά, επηρεάζουν και πριν. Το ξέρετε πολύ καλά εσείς και τα παιδιά όταν είναι στην τρίτη λυκείο θεωρούν ότι δεν είναι πια λυκείο, είναι προετοιμασία, προπόνηση. Στη δευτέρα λυκείου προετοιμαζόμαστε για την προετοιμασία. Και γι' αυτό θα το έχετε ακούσει μερικοί που από εσάς που είναι καθηγητές, λένε μερικοί, εγώ προτιμώ να είμαι στο γυμνάσιο, τουλάχιστον να κάνω πραγματική δουλειά. Μετά είναι άλλο θέμα. Μετά μπαίνει το κοινωνικό. Άρα, όσο δεν αλλάξουμε αυτό το σύστημα επιλογής, που γίνεται διαγωνισμός, ενώ δεν υπάρχει λόγος να είναι διαγωνισμός, αρκεί να είναι μια εξέταση, μια πραγματική εξέταση, που να εξετάζω τον άλλον αν έχει τις βάσεις. Όχι να είναι διαγωνισμός και να το επιτρέπει να πηγαίνει όπου να είναι χωρίς να έχει κάνει τις βάσεις. Δεν είναι και αυτό το θέμα μας. Γιατί άμα θα έχετε έναν Καραθορή στο εξωτερικό και θα θέλει να πάρει έναν φοιτητή τέτοιου τύπου, να τον κάνει τι? Να τον εκπαιδεύει για τα επόμενα 8 χρόνια μέχρι να φτάσει στο επίπεδο το πραγματικό. Άρα, εμείς θέλουμε κάποια ποιότητα. Νομίζω ότι με αυτό το πρότυπο σας προσπάθησα τουλάχιστον να σας δείξω ότι ο Καραθορή δεν ήταν μόνο μαθηματικός, ήταν και άνθρωπος, είχε και χιούμορ, μπορούσε να βοηθήσει τους άλλους, τον συνάνθρωπο, προσέφερε πάρα πολλά στο μαθηματικό τομέα. Δυστυχώς το μαθαίνουμε ακόμα τώρα, ειδικά στον ελλαδικό χώρο, αλλά αυτό έχει ξεκινήσει και αυτό έχει σημασία. Και είναι πραγματικά ένα παράδειγμα για δάσκαλο. Αυτό που εύχομαι στα παιδιά είναι να βρείτε και εσείς σε κάποια φάση έναν δάσκαλο πραγματικό έτσι, να σας βοηθήσει, να μην σας χειραγωγήσει, να σας εκπαιδεύσει, έτσι ώστε να προσφέρετε και εσείς αυτά που προσέφερε ο Καραθορής στην Ελλάδα. Σας ευχαριστώ πολύ.